με το στόμα το μεγάλο θα σε πάω στο σχολείο και στο πρώτο το φανείο. Να μάθεις να τα βάζεις, να μην σε πεθανιάζεις. Έχω ένα παπαγάλο. Παπαγάλο. Τι είναι ο παπαγάλος? Παπαγάλο θες καφέ? Παπαγάλο θες κεφτέ? Παπαγάλο θες σουντάκι? Να σου βάλω τζατσιμπάκι και λιγάκι κρεμμυδάκι. Μήπως θέλεις μαϊντανό? Έχω ένα παπαγάλο. Έχω ένα παπαγάλο. Είναι μεγάλο στο τρενάρο. Έρχεται στη Βαγγελία. Γεια σου Μέρη. Και ποια είναι η Βαγγελία? Άνω κάτω μας έκανες! Άνω κάτω! Γεια σου Βαγγελία! Γεια σου Μέρη! Από στιγμή, για τελευταία φορά. Τερέζα! Από το Μαρία Τερέζα που βγαίνει